Καλησπέρα και από εμάς. Θα σας μιλήσουμε σήμερα για κάτι ιδιαίτερο για εσάς σαν επαγγελματίες υγείας. Είμαστε οικονομολόγοι της υγείας, βλέπουμε τα πράγματα από μια διαφορετική σκοπιά. Και στα πλαίσια αυτά θα αναφερθούμε στην ερευνητική δραστηριότητα στο πεδίο της οικονομικής αξιολόγησης στην Ελλάδα μέσω μιας συστηματικής ανασκόπησης που διεξάγαμε. Και θα σας περιγράψουμε ουσιαστικά πώς οι δαπάνες καθορίζουν πάρα πολύ την τελική επιλογή από πλευράς κράτους και από πλευράς συντονισμού, καθώς οι δαπάνες προέρχονται από τους κατηγορούς προϋπολογισμούς, οι οποίοι είναι περιορισμένοι και στα πλαίσια αυτά πρέπει να έχουμε και οικονομικά κριτήρια μέσα. Ευχαριστώ πολύ. Οι συνολικές δαπάνες σε παγκόσμιο επίπεδο για την υγεία βάσει του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας το 2012 κυμαίνονταν στα 6,5 τρισεκατομμύρια δολάρια. Υπάρχει μια συνεχής τάση αύξησης αυτού του ποσού. Έχει αναφερθεί προηγουμένως, έχουν αναφερθεί οι τρεις παράγοντες. Είναι η βελτίωση των τεχνολογιών υγείας, είναι η συνεχής μείωση της θνησιμότητας όσο απόρρια του προηγούμενου και η μη ορθολογική διαχείριση των διαθέσιμων πόρων που έχουμε είτε σαν χώρα, είτε σαν Ευρωπαϊκή Ένωση, είτε σαν πλανήτης. Ας δούμε την πορεία τι επικρατεί από το 2005 έως σήμερα στις χώρες του ΟΣΑ, στις 34 ανεπτυγμένες χώρες του ΟΣΑ, γιατί πριν ο κύριος Παπάς να το σχολιάσουμε αυτό, είπε ότι η Ελλάδα είναι απτυσσόμενη οικονομία, δεν είναι αναπτυσσόμενη, είναι ανεπτυγμένη οικονομία. Συγκρινόμαστε με τη Γερμανία, την Αγγλία και ούτω καθεξής. Παρατηρούμε το εξής. Εδώ πέρα η κόκκινη γραμμή είναι ο μέσος όρος του ΟΣΑ. Βλέπουμε ότι η συνολική δαπάνη ως ποσοστό του ΑΕΠ κυμαίνεται με μία αύξηση το 2009 σε σταθερά επίπεδα. Αντίστοιχα, η διακεκομένη εδώ πέρα γραμμή είναι η ελληνική, η φαρμακευτική και η ιατρική γενικά δαπάνη. Πάντα κυριαρχούσαμε, πάντα ήμασταν πάνω από τους μέσους όρους και παρά τις μνημονιακές μειώσεις που έχουν μπει πολύ απότομα στη ζωή μας, βλέπουμε ότι παραμένουμε σε πάρα πολύ ψηλό επίπεδο. Θα μου πείτε για ποιο λόγο. Ο λόγος είναι πως είναι συνδεδεμένες τα ποσά που μετράμε με το ΑΕΠ. Τα ποσά είναι σταθερά λόγω του μνημονίου, όμως το ΑΕΠ πέφτει. Οπότε, ως ποσοστό επί του ΑΕΠ, το συγκεκριμένο ποσό που έχουμε σταθερό ανεβαίνει. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να αντιμετωπιστεί και αυτό προφανώς μπορεί να βοηθήσει και η ελληνική φαρμακοβιομηχανία μέσω της ανάπτυξης που μπορεί να παρέχει στη χώρα. Πιο αναλυτικά, βλέπουμε το ακριβές ποσοστό. Είμαστε στο 1,2 σε συνολική δαπάνη για υγεία. Είναι πάρα πολύ υψηλό συγκριτικά με χώρες όπως η Ισπανία, η Ιταλία ή ακόμα και η Αυστραλία. Συνεπώς, οι πόροι που προέρχονται από τον κρατικό προπολογισμό δεν είναι απεριόριστοι. Σκοπός είναι η περιστολή των δαπανών, όπως κάνουν τα ανεπτυγμένα κράτη αυτή τη στιγμή, εφαρμόζοντας πολιτικές οι οποίες αποσκοπούν στον έλεγχο ή στον περιορισμό των δαπανών. Συνεπώς, επιβάλλεται να συμπεριφερθούμε ως ένα σημείο στην ιατρικοφαρμακευτική περίθαλψη ως μια μορφή αγοράς. Ένα market, η οποία κυριαρχείται από την λεγόμενη ασύμμετρη πληροφόρηση, είναι αυτό που αναφέρθηκε πριν, και συγχρόνως διέπεται από κανόνες προσφοράς και ζήτησης. Ενώ σε μια οποιαδήποτε αγορά η ζήτηση καθορίζεται από τον καταναλωτή, εδώ πέρα ο καταναλωτής είναι ο ασθενής, πηγαίνει στον γιατρό και υπάρχει μια προκλητή ζήτηση. Είναι κάτι το οποίο δεν μπορεί να ελεγχθεί εύκολα, μπορεί όμως να μπουν περιορισμοί, να μπουν κανόνες, ώστε να υπάρχει μια δομή στο σύστημα υγείας. Στα πλαίσια που σας είπα ακριβώς πριν, ότι υπήρχε ένας περιορισμός των δαπανών και ένας έλεγχος από τα ανεπτυγμένα κράτη, βλέπουμε στις χώρες του ΟΣΑ από το 1990 έως το 2013 τον περιορισμό της συνολικής δαπάνης αλλά και της φαρμακευτικής δαπάνης, κάτι το οποίο τα προηγούμενα χρόνια, το 2005 παραδείγματος χάρη, η Ελλάδα δεν ακολούθησε. Αν θυμηθεί το προηγούμενο διάγραμμα, η Ελλάδα πάντα ήταν ψηλά, ενώ βλέπουμε ότι οι υπόλοιπες χώρες προσπαθούσαν να κάνουν περιστολή δαπανών. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά, όλοι γνωρίζουμε την πίεση που δέχεται η χώρα για την συγκεκριμένη περιστολή. Προσπαθούμε να κάνουμε αλλαγές οι οποίες έπρεπε να είχαν γίνει εδώ και τουλάχιστον μια δεκαετία. Είναι πάρα πολύ επίμονοι οι Ευρωπαίοι στην πίεσή τους για αυτά τα μέτρα. Και πώς γίνεται να γίνει αυτό? Πρέπει να στραφούμε σε τεχνοκρατικές λύσεις διαχείρισης των διαθέσιμων πόρων μέσω του σχεδιασμού, της αξιολόγησης και της βέλτιστης διαχείρισης. Είναι πολύ σημαντικές αυτές οι τρεις έννοιες, καθώς είναι οι κατευθυντήριες γραμμές και το πλαίσιο που πρέπει να δομήσουμε τη νέα πολιτική υγείας για τη χώρα. Είτε αφορά την πληρωμή των παρόχων, είτε την βελτίωση στην πρόσβαση για περίθαλψη των ασθενών, είτε στην ασφάλιση, είτε για την απόφαση εισαγωγής ή όχι νέων καινοτόμων σκευασμάτων, πρέπει να λαμβάνουμε αυτούς τους τρεις παράγοντες υπόψη μας, τον σχεδιασμό, την αξιολόγηση και τη βέλτιστη διαχείριση. Πώς θα αλλάξει αυτό το μοντέλο?
πρέπει να εισάγουμε μελέτες οικονομικής αξιολόγησης τεχνολογιών υγείας. Είναι το εργαλείο το οποίο μπορεί να οδηγήσει στις βέλτιστες αποφάσεις. Στον τομέα της ιατρικοφαρμακευτικής περίθαλψης ονομάζεται Οικονομική Αξιολόγηση Τεχνολογιών Υγείας, Health Technology Assessment ή σε συντομογραφία HTA. Αποτελεί σημαντική εισρωή στη λήψη αποφάσεων για θέματα πολιτικής υγείας και χρησιμοποιείται εκτενώς σε χώρες όπως η Αγγλία και η Γαλλία. Ο πιο γνωστός οργανισμός της Αγγλίας είναι ο NICE, ο οποίος χρησιμοποιεί μελέτες οικονομικής αξιολόγησης τεχνολογιών υγείας, ώστε να πάρει την απόφαση κατά πόσο θα καλύψει το κράτος ή όχι ένα καινούργιο φάρμακο ή ένα ήδη υπάρχον φάρμακο. Είναι συνεπώς το εργαλείο, οι συγκεκριμένες μελέτες, για να αξιολογήσουμε την επιστημονική και τεχνολογική εξέλιξη στον τομέα της υγείας. Παρ' όλα αυτά, εκτός από μια κλασική τεχνική οικονομική ανάλυση, περικλεί ιατρικά, κοινωνικά και ηθικά ζητήματα, παρέχει στους αρμόδιους φορείς χάραξη πολιτικές σημαντικές πληροφορίες, ώστε να διαμορφώσουν πολιτικές υγείας με βάση την ασφάλεια, την αποτελεσματικότητα και την αποδοτικότητα. Αποτελεσματικότητα εννοούμε σε κλινικούς όρους προφανώς και αποδοτικότητα σε οικονομικούς όρους. Και προφανώς εστιάζουν στον ασθενή. Η πιο διαδεδομένη οικονομική ανάλυση τέτοιας κατηγορίας ονομάζεται Cost Effectiveness Analysis. Επιλύει τη βασική ανάγκη στην προσπάθεια αναζήτησης της πραγματικής αξίας ενός αγαθού, που σχετίζεται με την συγκεκριμένη κατηγορία που αναφερόμαστε. Λαμβάνει υπόψη πέρα από τα κόστη, όπως ήδη αναφέραμε, και άλλες παραμέτρους, οι οποίες είναι πάρα πολύ σημαντικές για την τελική απόφαση. Ουσιαστικά λοιπόν η κεντρική ιδέα είναι η σύγκριση, η συγκριτική ανάλυση δύο ή περισσότερων παρεμβάσεων ως προς το κόστος και το αποτέλεσμα, το outcome. Και πώς μετράμε το outcome? Το outcome εμείς το μετράμε με μία μονάδα μέτρηση, η οποία ονομάζεται QALYs. Είναι τα Quality Adjusted Life Years. Ουσιαστικά τι σημαίνει αυτό? Ο χώρος ο οποίος είναι κόκκινος είναι το αποτέλεσμα που έχει ένας ασθενής χωρίς την ιατρική παρέμβαση. Μετά την ιατρική παρέμβαση είναι το μπλε κομμάτι, είναι το τι έχει κερδίσει. Σε συνδυασμό ετών ζωής και της ποιότητας ζωής σε αυτά τα χρόνια. Λεπτομερώς θα αναφερθούν και οι επόμενοι ομιλητές. Για να καταλάβετε ουσιαστικά τι μελετάμε και πώς δομούμε τα μοντέλα μας. Αυτό είναι ένα πολύ απλό μοντέλο cost effectiveness analysis. Ξεκινάει με ένα δίλημμα, το φάρμακο Α ή το φάρμακο Β, προφανώς φάρμακα τα οποία συσχετίζονται, και ουσιαστικά μέσα περνάμε παραμέτρους οι οποίες αναφερθήκαν πριν, ώστε να δούμε τελικά τι συμφέρει. Φαίνεται πολύ απλό, συγγνώμη. Υπάρχει όμως και αυτό. Είναι ένα αντίστοιχο cost effectiveness μοντέλο. Εδώ συγκρίνονται 5 διαφορετικοί δρόμοι. Ξεκινάει από 1, 2, 3, 4. 4 διαφορετικοί δρόμοι, συγγνώμη. Και μέσα περικλείονται όλες οι κατάλληλες πληροφορίες ώστε να βγει η τελική απόφαση. Δεν είναι με βάση το ιατρικό αποτέλεσμα μόνο, δεν είναι με βάση το οικονομικό αποτέλεσμα μόνο. Είναι ένα σύμπλεγμα κριτηρίων ώστε να μας οδηγήσουν στη βελτιστοποίηση της απόφασής μας. Αντίστοιχες μελέτες είναι το Cost Utility Analysis και το Cost Effectiveness Analysis. Το Cost Effectiveness ουσιαστικά βλέπουμε πόσο κοστολογείται μία ασθένεια και προφανώς στην πιθανότητα να εξαλειφθεί αυτή η ασθένεια, τι λεφτά θα γλιτώναμε. Αντίστοιχα, στο Cost Utility Analysis είναι η σχέση κόστους της παρέμβασης με τον αριθμό ετών και την ποιότητα ζωής που έχει σε αυτά τα έτη ο ασθενής. Το Cost Utility συσχετίζεται με το Cost Effectiveness, αλλά υπάρχουν κάποιες εξειδικευμένες κατηγορίες που πρέπει να γίνει το συγκεκριμένο μοντέλο και όχι το προηγούμενο. Με σκοπό λοιπόν να εντοπίσουμε τη διαθέσιμη ελληνική βιβλιογραφία που σχετίζεται με τις συγκεκριμένες τρεις μεθοδολογίες, ερευνήσαμε τρεις βάσεις δεδομένων, το Medline της PubMed, το Cochrane Library και το NHS Economic Evaluation Database, ακολουθώντας συγκεκριμένη στρατηγική στην κάθε μία βάση ξεχωριστά, ενώ κοινή στρατηγική, αλλά ξεχωριστά στην κάθε βάση. Χρησιμοποιήθηκαν συγκεκριμένες λέξεις κλειδιά στις βάσεις δεδομένων με στόχους τους τίτλους, τις περιλήψεις των άρθρων, τα mesh terms και την εθνικότητα των συγγραφέων, καθώς θέλαμε να εστιάσουμε μόνο στην ελληνική βιβλιογραφία για τα τελευταία 10 χρόνια. Οι μελέτες είναι αυτές που αναφέραμε ήδη, συμπεριληφθήκαν, είναι η Cost Effectiveness Analysis, Cost Utility και Cost Effectiveness και αποκλείστηκαν οι reviews, editorials, abstracts, letters και non-English papers. Καταλήξαμε στις τρεις βάσεις δεδομένων σε 175 άρθρα. Μετά τον έλεγχο του duplication βρήκαμε 159. Βάσει των κριτηρίων που είχαμε θέσει εξ αρχής για τη μελέτη μας, καταλήξαμε σε 29 full text studies, εκ των οποίων αποκλείσαμε 4 και εν κατακλείδη συνειδητοποιήσαμε, βρήκαμε πως οι μελέτες τα τελευταία 10 χρόνια που αναφέρονται στους συγκεκριμένους τρεις τομείς στην Ελλάδα είναι 25.
είναι οι συγκεκριμένες. Ξεκινάμε το 2007, είναι από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο. Μετά συνεχίζουμε το 8 και το 11 από την Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας, από το ΤΕΙ της Αθήνας. Τα υπόλοιπα το 12, το 13 και το 14 κατά κύριο λόγο από την Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας και βλέπουμε ότι υπάρχει και μία μελέτη από την Ιατρική Σχολή Αθηνών. Τέλος, για το έτος 2014 και 2015 υπάρχει η Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας πάλι με τη συγκεκριμένη παραγωγή ακαδημαϊκής έρευνας. Αντίστοιχα για το cost utility, είναι 5 τα οποία έχουν γραφτεί άρθρα τα τελευταία 10 χρόνια, από το 12, το 13 και το 15, 4 της Εθνικής Σχολής Δημόσιας Υγείας και 1 από το Πανεπιστήμιο Αθηνών, από το τμήμα της Ιατρικής Σχολής. Τέλος, στο cost of illness είναι πιο καινούργια κατηγορία, είναι πιο εξειδικευμένη κατηγορία. 3 είναι τα paper τα οποία έχουν γραφτεί, είναι από την Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας το 13, το 15 και το 16. Κατά κύριο λόγο, τα cost effectiveness ουσιαστικά τι κάνουν, ξαναλέω, συγκρίνουν ίδιο υπάρχουσες θεραπείες, ίδιας θεραπευτικής κατηγορίας ή συγκρίνουν ένα νέο φάρμακο που βγαίνει με το υπάρχον παλιό, το γενώσιμο με το πρωτότυπο και ούτω καθεξής. Εστιάζουν κατά κύριο λόγο στην ελληνική βιβλιογραφία γύρω από τα χρόνια νοσήματα, την πρόληψη, ό,τι σχετίζεται με την καρδιά. Η καρδιά μπορεί να είναι είτε το management ασθενών οι οποίοι είναι στο νοσοκομείο, είτε άνθρωποι που έχουν χρόνια καρδιακά προβλήματα και για ψυχικά νοσήματα. Είναι αυτό που σας είπα πριν, το 77% προέρχεται από την Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας των συγκεκριμένων μελετών στα cost effectiveness analysis, ενώ αντίστοιχα στο cost utility analysis το 80% από την Εθνική Σχολή και 100% λόγω της μικρής έκτασης στο cost of illness. Τι συμπεραίνουμε αυτή τη στιγμή για να καταλάβουμε όλοι ότι πρέπει να υπάρχει μια αλλαγή στον τρόπο σχεδιασμού, μια αλλαγή μοντέλου στο ελληνικό σύστημα υγείας. Οι δημόσιοι πόροι στον τομέα της υγείας δεν είναι απεριόριστοι. Είναι περιορισμένοι. Πρέπει να προσπαθήσουμε να αξιολογήσουμε τις τεχνολογίες και να πάρουμε αποφάσεις που θα οδηγήσουν σε μια βελτιστοποίηση της υπάρχουσας κατάστασης. Σκοπός είναι η μεγιστοποίηση της αποδοτικότητας και της αποτελεσματικότητας, με στόχο πάντα τον ασθενή και μετέπειτα τους εργαζομένους στο σύστημα. Τα εργαλεία που καθιστούν εφικτή αυτή την πορεία είναι οι συγκεκριμένες μελέτες. Είναι οι μελέτες που έχουν πραγματοποιηθεί στην Ελλάδα, επαναλαμβάνω, 17 μελέτες cost effectiveness, 5 μελέτες cost utility και 3 μελέτες cost of illness. Δεν είναι πολύ μεγάλη παραγωγή συγκριτικά με ευρωπαϊκό επίπεδο. Πρέπει να μπουν και άλλα πανεπιστήμια, πρέπει να υπάρχουν στοιχεία. Έχουμε έλλειψη στοιχείων στην παραγωγή αυτών των ακαδημαϊκών αποτελεσμάτων και χάνουμε πάρα πολύ χρόνο. Πρέπει να εκμεταλλευτούμε τα big data που ανέφερε ο κύριος Παπάς πριν. Πρέπει να υπάρχει ένας συντονισμός, ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε εφόδια στους αρμόδιους φορείς, οι οποίοι παίρνουν τις αποφάσεις, να αντιληφθούν και να εισάγουν τα συγκεκριμένα μοντέλα αξιολόγησης και να βοηθηθούν στην απόφασή τους για το τι πρέπει να συνταγογραφήσουμε, τι πρέπει να καλυφθεί από το κράτος και το καθεξής. Η Εθνική Σχολή Δημόσιας Υγείας είχε επανειλημμένα τονίσει αυτό το πρόβλημα, αλλά μέχρι στιγμής ανταπόκριση δεν υπάρχει. Πρέπει να ακολουθήσουμε το παράδειγμα της Αγγλίας, που έχει το NICE και ο NICE αξιολογεί και αποφασίζει. Και συνεπώς αυτά από εμάς.